Πάμε, ωραίοι είστε, πάμε. Μπράβο, Τάσο. Πάμε, Τάσο, λίγο. Πάμε, πάμε το γέλιο, πάμε. Βάλτε κεφάλι μέσα, δούλεψε λίγο μέσα. Μπράβο, μπράβο. Ένα έξτρια. Έλα. Δώσε με έτσι. Μπράβο. Σιγά τα χέρια σου, Τάσο. Λίγο έμεινε, Τάσο. Σιγά τα χέρια σου, λίγο έμεινε. Άμυνε. Μπράβο, να σας ανατελώνει. Κίνηση να τελειώσει. 10. Πρόσεχε τους άμυνες σου. Τους άμυνες σου. 10 έμειναν.